Αχα. Ραμόν. Σίζλερ μες στο μπιτ. Hey. Ρίμο πυροβόλο, το στόμα μου σάπιο από αυτά που φτύνω στο δίνορο. Και αν κατλες και είναι χόρτο, είμαι η κατάρα του Τουταγχαμών. Και γύρισα από τον ήλιο Ραμόν στα ακουστικά σου. Και όχι οποιαδήποτε αντιγραφή του είπω. Καρχή στη σημερινή μουσική industry, εγώ απορώ πως έχω μείνει παρθένος. Μυαλό διαστραμμένο στον κόσμο ζητικό τεινής φαντασίας πνεύμα καταδικασμένο. Όταν πιάνω το μολύβι, το χέρι πάει μόνο λες και είμαι σε αυτόματη γραφήκα να σε φέρεις. Rappers φυλάνε σκοπιά, μη τους έρθει καμιά προσμένη επίσκεψη από τη μοίρα. Λίβα να μυρίζει ταραχμένη χείρα, στον τάφο δακρύζει, κλαίει τον αγαπημένο της MC. Δεν είμαι ο rapper σου, είμαι παράδειγμα προς απόφυγη. Μην προσπαθείς να με μιμηθείς, γιατί είμαι εγώ και εσύ είσαι εσύ. Και κανένας δεν μπορεί άλλον ένα Ραμόν να κλωνοποιήσει. Ο Πάνισερ πήρε σάρκα και ωστά τη σκηνή ξαφνιάσε. Σαν να ήταν τα παιδιά με μάνα τον μπαμπά. Είμαι μόνιμος στα πρόθυρα της καταθλίψης. Μα η πουτάνα δε με ρίχνει, είμαι γεννημένος παλαιστής. Το πιάτο έτοιμο πάντα σας αρέσει να τρώτε το πιάτο αλούνου. Μπορεί τα λόγια να κλέψεις μπάιντερ, μα ποτέ να βγάλεις από τις λέξεις μου το δηλητήριο. Ρίμο πυροβόλο σε κάθε μπίπα σαν να είμαι σε δηλήριο. Έχω τρελαθεί με λέξεις και νοήματα, ρήμες και διηγήματα. Προσέχω κάθε μου ρήμα σαν να είναι παιδιά μου. Boba Fett is Rambo Bounty Hunter. Πες μου τον Target και σε 16 μπάρες έχει πεθάνει. Οι νέοι ράπες αρχίζουν και τελειώνουν σαν γνώθα. Και γι' αυτό γιατί η ραπ είναι σαν πουτάνα. Σε ανεβάζει θέμα σου βάζει και μετά σαν να μην το περιμένεις τιμωρείς ομηρικά. Μακρινή μου προγονή Διάννη, επικοινωνώ με πνεύματα όταν μαστουρώνω. Μιλάνε όλοι για αληθινή ραπ, μα τόση αλήθεια σιγά σιγά γίνεται ψέμα. Και το λέει ένας που είναι από τη στρατιά τους. Ρίμο πυροβόλο ραπάρος σαν το Μελ Γκίψον. Φωνικό πλογεννημένος δολοφόνος, εκπαιδευμένος από την κούνια το ρουφιάνων. Αναγνωρίζω, βλέπω και λειτουργώ. Διδάγματα τους γράφω λες και είμαι ο Χριστός. Ήρθα τους χαμένους να τους δώσω χέρι, να τους περάσω από τη μαύρη θάλασσα που τον δρόμο τους εμποδίζει σαν το Μωυσή. Μέχρι να σε ξαναδώ σου δίνω συμβούλη. Το πολύ φιλικό το προσέχεις και αυτός που σε βρίζει το κάνει για να σε βελτιώσει.